Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω μαρμελάδα από πεπόνι. Με εξαιρετικό άρωμα. Φανταστικό πρωινό. Φανταστικό πρωινό. Ωραίο να. Είναι εξαιρετική, φανταστική και εντυπωσιακή. Δες τη, Μιχάλη, τι ωραία μαρμελάδα που γίνεται. Εξαιρετική είναι και η μαρμελάδα από καρπούζι. Έχουμε βάλει το καρπούζι, τώρα ώρα για να βάλουμε και το πεπόνι. Η μυρωδιά του πεπονιού έρχεται στη μύτη μου και πάντα όταν είναι να διαλύγετε πεπόνι είναι καλό να το μυρίζεστε. Και δεν έχει σημασία να είναι φθηνό. Πρόσφατα στη Λαϊκή τα βρήκαμε μπάφτινα. Και πάμε. Τα υλικά μας. Τα υλικά μας. Έχω εδώ 1 κιλό πεπόνι κομμένο σε κύβους. 400 γραμμάρια ζαχαρίτσα είναι 2 ποτήρια. 2 βανίλιες. 10 γραμμάρια. Ένα θέλω και 2-3 σταγονίτσες υγρή βανίλια. 40 ml χυμό λεμονιού. Αυτά, Μιχάλη. Η πάστα ντομάτας. Θα βάλουμε πάστα ντομάτας, Μιχάλη μου. Η πάστα ντομάτας είναι ντοματούλες που μου φέραν φίλοι. Δεν ήταν πολλές βέβαια, αλλά έκανα και τη δική μου πάστα για τα κοκκινιστά μου. Θα φανεί σε επόμενη συνταγή. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση. Φίλες μου, πολλά μυρωδάτο. Ναι, μυρίζει. Ωραία. Πολλά μυρωδάτο, πεπόνι. Πραγματικά. Πήραμε 6. Θα βάλω Οπότε θα κάνουμε και τη μαρμελάδα μας, θα πάμε και θα δωρήσω. και θα δώσουμε. Έβαλε στα 2 ποτήρια ζάχαρη, 400 γραμμάρια. Τα ευνόησαν οι καιρικές συνθήκες. Και έχει αρκετή παραγωγή, γι' αυτό είναι και φθηνά. Και όταν τα πιάσεις στην εποχή τους, οτιδήποτε, Είναι καλύτερα. ακριβώς. Και σε άρωμα και σε γεύση. Βάλαμε λοιπόν τα 400 γραμμάρια ζάχαρη. Θα βάλω Το ένα φακελάκι βανίλιας, 5 γραμμάρια από τώρα. για να αρχίσουν τα αρώματα να δουλεύουν. Τα 5 γραμμάρια. 5 γραμμάρια. Θα βάλω και 2-3 σταγόνες. 1-2 σταγόνες να βάλω. Εντάξει. Και πέφτει μία, πάντα πέφτουν και λεπτές σταγονίτσες, πάει και τούτο, διότι θέλω να δουλεύουν τα αρώματα. Παρόλο, νερό δεν βάζουμε όπως λες. όχι, ποτέ δεν βάλω εγώ στις μαρμελάδες μου νερό. Τα αφήνω και να βάλω. Και χυμό λεμονιού. Είναι 4 κουταλιές, θα βάλεις Να βάλω 2. τις 2 κουταλιές, θα τις βάλω τώρα. Ωραία. Βοηθά και στην πιχτίνη το λεμόνι, Μιχάλη μου. Εντάξει, οκ. Θα τα ανακατέψω, φίλες μου, και θα τα αφήσω καμιά ωρίτσα να λιώσει ζάχαρη, αλλά η ζάχαρη λιώνει διότι κατεβάζει το πιπόνι μου τα υγρά του. Ήδη άρχισα. Ήδη έχουν αρχίσει, ακριβώς. Είναι όρημα, είναι ζουμερά, είναι καλοποτισμένα, είναι η εποχή τους και έτσι τα αφήνω. Αν προσθέσεις νερό, Θα ταλαιπωρηθείς παραπάνω να το ώρα δέσεις. μετά να το δέσεις. Ακριβώς. Θα τμήσεις πίσω σου το νερό. Ακριβώς, δεν χρειάζεται. Θα χάσει και το άρωμα. Και άμα το βράζεις πολύ ώρα θα χάσεις από το χρώμα του μελάδα. Ακριβώς, θα θέλει πιο πολύ ώρα να δέσει και δεν θα μας μείνει με τούτον το ωραίο το χρώμα. Είναι εξαιρετικές και διατηρούνται χρόνια, όχι χρόνο, χρόνια. Αυτή είναι η διαδικασία, άρα φίλες τώρα μου. Θα το περιμένουμε. Ναι, θα το περιμένουμε, κάντε άλλες δουλειές και σε καμιά ωρίτσα θα δείτε ότι θα κατεβάσει το πεπόνι τα υγρά του, θα λιώσει ζαχαρίτσα και θα πάμε για δέσιμο. Είναι πανεύκολη και φανταστική. Κάντε τη, φίλες μου, πεπόνια πολλά, είναι από τις εύκολες συνταγές. Είναι απόγευμα τώρα και θα τελειώσει αυθημερό. Ακριβώς. Και ποιου θα κεράσεις, Μιχάλη μου, την ωραία την μαρμελάδα, ούτε θα καταλάβει καν πως είναι πεπόνι, θα διαρωτούνται τι είναι. Όταν τη δεις, όταν τη γευτείς, θα το καταλάβεις. Εντάξει. Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζουμε με τη μαρμελάδα μας. Έχει κατεβάσει αρκετά υγρά. Έχει κατεβάσει αρκετά υγρά, φίλες μου. Δέστε, χρειάζεται να βάλουμε νερό. Το άφησα σχεδόν 2 ώρες και τώρα πάμε να το πλεντάρουμε. Γίνεται ένα χυμός σχεδόν. Φίλες μου, θα το κάνω σαν ένα σμούσις. Και και λίγο. Εντάξει. Έλειωσε. Ναι. Πράγματι είναι smoothie, ρε. Ναι.
Εμείς θα βάλουμε πιο λίγη ζάχαρη για σμούθι. Τούτο είναι πιο πολύ ζαχαρίτσα του. Δεν είναι τα ωραίο. Δεν είναι ωραίο χρώμα. Και μυρίζει ωραία. Αφήστε τα αρώματα τώρα. Πεπώνει. Έλα, Τώρα πάμε. θα το βράσουμε. Πάμε, ναι. Θα αρχίσω με δυνατή φωτιά. Ναι. Και όταν αρχίσει να χογλάζει. Σαν το άλλο. Θυμίζει μου μαρμελάδα μπανάνας. Ναι. Θα μπει στο μέλλον και η μαρμελάδα μπανάνας. Θα κάνει αφρό. Ναι, κάνει τον αφρό, αλλά όχι και πάρα πολύ. Και αφαιρούμε τον. Αφαιράς τον αφρόν. Αφήνω το μέχρι τέλους. Τώρα να δεις τη διαδικασία. Ωραία. Να φανεί καλύτερα στη διαδρομή. Στην πράξη. Ναι. Άρχισε να χογλάζει. Ναι. Να και ο αφρός. Θα χαμηλώσω τη φλόγα μου. Θα τη βάλω στο μέτριο. Συνεχίζει να κοχλάζει. Δεν έχεις αφαιρέσει αφρό. Να τον αφήσω προς το παρόν. Θα μαζευτεί κι άλλο και μετά να τον μαζέψω. Φίλες μου, τον αφρό θα τον μαζέψω από έναν τοπό. Να μαζευτεί κι άλλος. Τον αφήσω ακόμα λίγο, να μαζευτεί ακόμα λίγος. Ένα φρύζι να ανέβει πάνω ο αφρός. Όπως της φράουλας Όχι. και όπως κάποια άλλα φρούτα. Άρχισε να αφαιρείς τον αφρό με το κουτάλι. Ναι. Μάζεψα τον στη μια πλευρά. Θα τον καθαρίσω από παντού. Αφαιράς λοιπόν όλον τον αφρό. Τώρα που έβγαλες τον αφρό να δυναμώσεις τη φωτιά. Αφήνω το στο μέτριο. Συνεχίζεις λοιπόν σε μέτρια φωτιά. Αν παρουσιαστεί λίγος αφρός, πάλι παίρνουμε τον στην άκρια. Και άμα μπολύνει, γίνει καμιά κουταλιά, αφαιρούμε το. Δεν έδεσε ακόμα. Να πέφτει πλατιά μάζα, όπως λέμε πάντα. Άρα τα σημάδια είναι να πέφτει πλατιά μάζα μαρμελάδας από το κουτάλι. Λοιπόν, εδώ Μιχάλη, εδώ που φαίνεται, βλέπεις. Πλησιάζουμε στο τέλος. Είμαστε στο τέλος. Δεν πέφτει. Ωραία. Να βάλουμε. Την τελευταία βανίλια και το χυμό λεμονιού. Να βάλουμε και μία λίγη νεκρή, να φύγαμε και τα και περιμένει, να μπει νελιά. Βλέπεις που φαίνεται το στέλνεστη. Θα μπει και το λεμονάκι. Δεν θέλουμε να πήξει και πολύ. Ναι, να μπορούμε να την απλώσουμε. Αυτός εδώ είναι ο αφρός που αφαίρεσες. Βάζετε βαθιές κατσαρόλες. Λοιπόν, νομίζω είναι ώρα. Είναι 6 και 12. Ήταν 6 και 42. Μετά από μισή ώρα περίπου. Ναι, φαίνεται. Βλέπεις το που φαίνεται λίγο από κάτω. Ναι, όταν τελειώσει θα πήξει περισσότερο. Ναι, βέβαια. Μας χρειάστηκε 30 λεπτά. Έτοιμη, τη δίνουμε. Δεν την βάζω τώρα στα βαζάκια. Θέλω να τη δω για να είμαι σίγουρη ότι έχει πήξει όπως τη θέλω. Μάλιστα. Και μετά θα τη βάλω στα βαζάκια μου τα αποστηρωμένα και στεχνά. Όταν τελειώσει θα δούμε το τελικό πήξιμο της. Μπράβο. Αν δεν μας ικανοποιεί και είναι χαμνή, μπορούμε να την σφίξουμε ακόμα λίγο, να τη βράσουμε δηλαδή ακόμη ένα-δυο λεπτά. Πρέπει να είμαστε προσεκτικές όμως. Ναι, να μην μας πάρει βράσουμε. Διότι θα ζαχαρώσει. Ναι, και δεν θα βγαίνει. Αν πήξει πάρα πολύ, μπορούμε να την αραιώσουμε. Ναι, θα της προσθέσουμε ζεστό νερό. Λίγο ζεστό νερό και ναι, να την ανακατέψουμε. Θα την ανακατέψουμε και θα την βάλουμε πάνω στη φωτιά σε χαμηλή, πάρα πολλά χαμηλή φωτιά. Αν τύχει και ζαχαρώσει μας, θα ρίξουμε ζεστό νερό. Εξαρτάται από την ποσότητα πόσο νερό είναι να βάλουμε. Και λεμόνι. Και θα την βάλουμε σε πολύ σιγανή φωτιά, ώστε να χαμνίσει, να πάει εκεί που θέλουμε. Ναι, και να διαλυθεί ζάχαρη. Μεταφέρομαι. Φεύγει από τη φωτιά. Είναι πραγματικά φανταστική μαρμελάδα, φίλοι και φίλες. Πραγματικά. Δεν είναι πολύ γλυκιά. Δεν είναι πολύ γλυκιά. Είναι υπέροχη. Φανταστικό πρωινό. Φανταστικό πρωινό. Ωραίο να. Η άλλη διπλανή είναι με καρπούζι. Και αυτή είναι φανταστική μαρμελάδα. Αλλά σήμερα επειδή δείχνουμε το πεπόνι, θα φάει το πεπόνι. Θα αφήσω με το πεπόνι. Ναι. Θα τα φάω και μια καρπούζι, δεν γίνεται. Φίλες και φίλοι μου, κάντε την, είναι απίθανη.
Δεν το υπολογίζετε, αλλά τελικά είναι πάρα πολύ ωραία μαρμελάδα. Κάντε ένα like, μια εγγραφή δωρεά στο κανάλι μας και προχωράμε με υγεία όλος ο κόσμος και εμείς σε επόμενες συνταγές. Μπράβο, έτσι. Συνεχίζουμε. Την μαρμελάδα καρπουζού υπέροχη, φίλοι και φίλες, είναι μπροστά σου, δεν μπορείς να αντισταθείς. Θα φάμε και μια φετούλα μαρμελάδα καρπουζού. Μιχάλη συνεχίζει το πρωινό του. Άλλη γεύση. Άλλη γεύση. Αλλά και αυτή εξαιρετική μαρμελάδα. Εύκολη συνταγές και οι δύο. Και οι δύο εύκολα. Εξαιρετική μαρμελάδα πεπονιού, φίλοι και φίλες. Φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε τη. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Τούτη είναι του καρπουζού, Μιχάλη. Ξέρω το. Έχουμε συνταγή, φίλες μου, δέστε την, κάμετε την. Δε τι ωραίο χρώμα, το ίδιο με το μέλι που έχει το πεπόνι, δε. Δεν άλλαξε τίποτε. Είναι φανταστική. Πιάσαμε τούν τη γλύκα και βάλαμε την στη μαρμελάδα. Μάλιστα.